τώρα ήρθε. Έτσι ξεκινάει το βίντεο κλιπ. 2010 λελέ. Θα φεύγουν και νερά από πίσω. Θα δω πόση ώρα θα κάνεις. Πώς έγραψα μετά, 5 λεπτά. Χαζέψου λίγο τώρα. Κάνε λίγο έτσι. Πόσο έχει γράψει, 2 λεπτά, 2,5. Όχι ρε. Τώρα είναι η ώρα. Το 2,5 είναι που θα πιάσεις πάλι τον κάδο. Κάτσε θέλω να δω τι θα κάνεις τώρα. Όχι ρε, άλλαξε εδώ. Εδώ και το άλλος. Άντας ρε φίλα. Πονόψυχος. Δεν άκουσες έξω. Α, ήρθες και αυτό είπες λέξη. Μαλάκα, τι νομίζεις κάθομαι. Όχι, προς Θεού ρε μαλάκα. Από εκεί. Δεν ξέρω να πεις αυτό. Μπορεί να είναι λίγο αργότερα. Καλύτερα να το φάρεις πάνω στο δεύτερο. Σήκωσε το ρε βλάκα. Ρε βλάκα. Ηλίθια ρε. Πάμε πάλι. ρε φίλε. Σκέψου το έτσι. Πιάσου το πιο κάτω ρε βλάκα, έτσι. Άντε ρε μαλάκα, σου μου φύγει εξαριστερά τα μισά. Η πρώτη σήκωσε 2 με το βελόντε. Είναι να έχεις μια επιχείρηση, να έχεις υπάλληλο, έτσι. Παλαιός να σκοτώ. Διευθυντή. Και ακούς και να είναι και ακούς να είναι σε φάση, δεν μπορεί να το απολύσεις κιόλας, δεν έχεις αναγκαστικά. Δημόσιους υπάλληλες. Θα του λέγα φίλε πώς θα θες 1000 ευρώ. Αλλά για δημόσιο έχει την οτροπία δημοσίου υπαλλήλου, κάνει για δημοσίου. Να βάλεις και τα άρβιλα. Ένα βλάκα ρε. Πρέπει να βάλεις και τα άρβιλα για να Ένα βλάκα ρε. Έχει πιάσει μία με στο βελόνα. Σε 5 τέτοιες. Πρέπει να βάλεις τα άρβιλα ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα. Άντε και θα κεράσω κινέζικο μετά. Άντε. Αμάτα είναι εδώ να βλέπουμε, δεν κράζεται. Αμά το σκηνικό. Σινεμά. Δουλειά 5 λεπτά θα κάνει καμιά ώρα. Πιάσε πάλι τώρα για να... καλά, με τι ώρα, τι ώρα. Ρε μαλάκα πόσο δύσκολο είναι. Καλά. Άστον ρε, θα τα πιάσω με τα χέρια. Ένα-ένα. Την έριξε μέσα, βλάκα. Του πέσε μέσα. Το μάλακα, ρε, που είσαι απίστευτο, ρε. Είσαι δύο φαντός και από τις κοιλιάς σου, έλα. Είσαι και όσο το χαλάσει, ρε, μάλακα. Κοίτα τώρα ανάγκασε τον Λάμπρου να το κάνει μόνος του. Του φύγε μέσα όλη τέτοια. Έλα πήγαινε τώρα, έχεις αμάξι, έλα τα τελειώνουμε ρε μαλάκα, άντε. Από κάτω χαμηλά πιάσε, χαμηλά. Εντάξει, άστα αυτά μωρέ τώρα. Τελευταία φωτιά. Πού είσαι τα λίγο. Και αυτά. Κοίτα εδώ. Τα μισά έχει, το άλλο δεν έχει πάρει. Δεν έχει τώρα το πιο. Πολαράκι έξω. Ναι. Γύρνα μία ρε. Γύρνα μία. Γύρνα μία. Κοίτα εδώ. Εδώ δε σχάλια. Κόλλο με σπηριά έξω. Πώς το λένε. Σπηριά όλο το κόλλος έξω. Τι άρε μάλακα, που θα έρθει. Μωραΐδες. Θα σπηριά το κολλαράκι. Προστάτη και τέτοια. Πότε σου κάνα κλείσμα. Κλείσμα. Τελείωσα. Γράψεις καλά στην κάμερα. Τι τελείωσες, έχεις κι άλλα. Εκεί μετά. Ποια πήγαινε εκεί στα μάξι. Εκεί κάτω. Έλα τελευταία είναι, άντε μαλάκα να πάω στον κάτω το καρότο και τελειώσαμε. Περίμενε. Τώρα είναι το καλό. Το κάτω. Αυτό είναι το καλύτερο. Κοίτα, Σακώ. Κοίτα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει ο Γερασιώτης. Είσαι μια γοητεία.